τις γιορτές, το κρεοπωλείο Σαπρανίδης στον Άγιο Δημήτριο σας περιμένει για τις αγορές σας. Εδώ θα βρείτε μεγάλη ποικιλία σε ελληνικά κρέατα, χοιρινό, μοσχάρι, κοτόπουλα, αρνί, καθώς επίσης και διάφορα παρασκευάσματα που φτιάχνονται καθημερινά στο εργαστήριο του καταστήματος. Για τις ημέρες των εορτών, το κρεοπωλείο Σαπρανίδης έχει ετοιμάσει για εσάς γόνδολα χοιρινή γεμιστή με τρυφερές μπουκές χοιρινές και σπανάκι φέτα, κότσι χοιρινό με μουστάρδα και μέλι, γιούλμπαση μοσχάρι σε σακούλα με κρεμμυδάκι, πατάτα και καρότο, γεμιστά ρολά με δαμάσκηνα, κάστανα και σταφίδα, τορτίγες γεμιστές με γλυκόξινο κοτόπουλο και λαχανικά και φυσικά γουρουνοπούλα καλαμάτας. Σας περιμένουμε στο κρεοπωλείο Σαπρανίδης να σας εξυπηρετήσουμε και να σας προτείνουμε το κατάλληλο προϊόν για το γιορτινό σας τραπέζι.